Ξημερώματα, μια 46χρονη γυναίκα αφήνει το σπίτι της. Κατευθύνεται προς το σπίτι μιας ηλικιωμένης. Έχει καλυμμένο το πρόσωπό της, φορά γάντια και ξέρει ότι υπάρχουν κάμερες. Μπαίνει στο σπίτι από ένα σπασμένο παράθυρο. Λίγο αργότερα, η 75χρονη βρίσκεται νεκρή. Τι ακριβώς συνέβη μέσα σε εκείνο το σπίτι? Πριν φτάσουμε όμως στη νύχτα του εγκλήματος, αξίζει να γυρίσουμε λίγο πίσω. Να δούμε ποια ήταν η 75χρονη γυναίκα και τι είχε αρχίσει να συμβαίνει μέσα στην οικογένειά της αρκετό καιρό πριν από εκείνο το βράδυ. Η ηλικιωμένη γυναίκα ζούσε στο σπίτι της στη Σαλαμίνα. 9 μήνες πριν από την δολοφονία είχε χάσει το σύζυγό της. Εκεί περνούσε την καθημερινότητά της, έχοντας κοντά της την οικογένειά της και ανθρώπους που γνώριζε και εμπιστευόταν. Όμως λίγους μήνες πριν από τη δολοφονία, κάτι είχε αλλάξει. Είχε διαπιστώσει ότι από το σπίτι της είχαν χαθεί κοσμήματα και λίρες. Δεν υπήρχαν, όπως της είχαν πει, σημάδια παραβίασης και έτσι η υποψία στράφηκε σε κάποιον που γνώριζε το σπίτι και μπορούσε να μπει σε αυτό. Η ίδια, όπως θα αποκαλύψει αργότερα στην εγγονή της, είχε ήδη μία συγκεκριμένη υποψία και το πρόσωπο που ανέφερε ήταν η ίδια η νύφη της. Η εγγονή της όμως δεν μπορούσε τότε να φανταστεί μέχρι πού θα έφτανε αυτή η οικογενειακή ένταση. Κανείς δεν γνώριζε ότι εκείνη η συζήτηση θα αποκτούσε τόσο μεγάλη σημασία λίγες εβδομάδες αργότερα. Και κάπου εδώ αρχίζει η αντίστροφη μέτρηση για τη νύχτα που θα άλλαζε για πάντα την οικογένεια. Η εγγονή της 75χρονης θυμάται. Στις 22 Σεπτεμβρίου η γιαγιά μου είχε τα γενέθλιά της. Πήγα να τη δω και τότε μου εκμυστηρεύτηκε κάτι που είχε συμβεί τον Αύγουστο. Μου είπε πως κάποιος είχε μπει στο σπίτι της και της είχε πάρει κάποια κοσμήματα και λίρες. Μου είπε ακόμη ότι είχε καλέσει την αστυνομία. Οι αστυνομικοί της είχαν πει πως δεν υπήρχαν σημάδια διάρρηξης και πως πιθανότατα τα χρήματα και τα κοσμήματα τα είχε πάρει κάποιος γνωστός της που είχε πρόσβαση στο σπίτι. Εγώ αμέσως σκέφτηκα την οικιακή βοηθό που είχε η γιαγιά μου και της το είπα. Εκείνη όμως μου απάντησε πως αποκλείεται να ήταν η οικιακή βοηθός, γιατί την είχε πολλά χρόνια δίπλα της. Μου είπε πως γνώριζε ποιος μπορεί να το είχε κάνει. Τη ρώτησα ποιον υποψιαζόταν και μου είπε πως πίστευε ότι ήταν η νύφη της. Μου ανέφερε ότι είχε μπλέξει με τον τζόγο και πως είχε πάρει 10.000 ευρώ από τους γονείς της. Όπως μου είπε η γιαγιά μου, αυτά τα είχε μάθει από το θείο μου, αλλά και από τους γονείς της Ρόζας. Η γιαγιά μου ζήτησε να μην πω σε κανέναν τίποτα. Δεν ήθελα να δημιουργήσω κάποιο πρόβλημα και έτσι δεν είπα τίποτα. Δεν πίστευα ότι κάποιος θα μπορούσε να της κάνει κακό. Ο θείος μου είχε εμπιστευτεί στη γιαγιά μου ότι ήθελε να χωρίσει με τη Ρόζα. Από το καλοκαίρι και μετά λοιπόν, η σχέση της γιαγιάς μου με την νύφη της δεν ήταν καλή. Γιατί η Ρόζα πίστευε πως η γιαγιά μου ήθελε να τη χωρίσει από το θείο μου. Κάποια στιγμή τον Ιούλιο, ενώ ήμασταν στη θάλασσα, η Ρόζα άρχισε να βρίζει τη γιαγιά μου και να φωνάζει. Ωστόσο, κάποια άλλη μέρα που είχα πάει στο σπίτι της γιαγιάς και ήταν εκεί και η Ρόζα, η συμπεριφορά της ήταν τελείως διαφορετική. Ήταν μια χαρά, σαν να μην είχε συμβεί τίποτα. Συγγενικά πρόσωπα αναφέρουν και ένα ακόμα στοιχείο για τη σχέση των δύο γυναικών. Ιδιαίτερα μετά το θάνατο του συζύγου της 75χρονης, φαίνεται πως η κατάσταση μεταξύ τους έγινε ακόμη πιο δύσκολη. Στην κηδεία του, η πεθερά της είχε τοποθετήσει στον τάφο μια φωτογραφία του από τον γάμο του γιού του από τον πρώτο του γάμο. Το περιστατικό αυτό, σύμφωνα με τους συγγενείς, προκάλεσε έντονη αντίδραση από την ύφη της. Την έβρισε χυδαία, καθώς όπως υποστηρίζουν οι συγγενείς, ζήλευε έντονα το σύζυγό της και είχε ενοχληθεί ιδιαίτερα από τη συγκεκριμένη φωτογραφία. Έτσι, σύμφωνα με αυτή την εκδοχή, η σχέση ανάμεσα στις δύο γυναίκες δεν αφορούσε μόνο τα χρήματα.
Όμως όταν έγινε γνωστός ο θάνατός της, κανείς δεν γνώριζε ακόμη ποιος είχε μπει στο σπίτι. Και η ίδια η νύφη, πριν βρεθεί στο επίκεντρο της έρευνας, έδωσε τη δική της περιγραφή για όσα είχαν συμβεί εκείνη την ημέρα. Μια περιγραφή που εκείνη τη στιγμή παρουσίαζε την ίδια ως ένα από τα πρόσωπα που προσπαθούσαν να καταλάβουν τι είχε συμβεί. Ας δούμε τι είπε αρχικά. Στις 31 Οκτωβρίου 2025, περίπου στη 1:45, η πεθερά μου είδε ότι ήμουν συνδεδεμένη στο διαδίκτυο και μου έστειλε μήνυμα στο κινητό. Έτσι ξεκίνησε μεταξύ μας μία συνομιλία. Θυμάμαι ότι τη ζήτησα να με ξεματιάσει, γιατί είχα πόνους στην κοιλιά. Το ίδιο πρωί, περίπου στις 11:25, της έστειλα ξανά μήνυμα για να της προτείνω να πιούμε καφέ. Δεν μου απάντησε. Περίπου στη 1 το μεσημέρι, επέστρεψε στο σπίτι ο σύζυγός μου και με ρώτησε αν είχα επικοινωνήσει με τη μητέρα του. Του είπα ότι της είχα στείλει μήνυμα, αλλά δεν είχα πάρει απάντηση. Αυτό δεν μας φάνηκε παράξενο, γιατί αρκετές φορές αργούσε να απαντήσει. Στη συνέχεια προσπάθησα 1-2 φορές να επικοινωνήσω μαζί της και στο σταθερό τηλέφωνο, αλλά ούτε εκεί απάντησε. Και αυτό ήταν κάτι που συνέβαινε συχνά. Περίπου στις 5 το απόγευμα δέχτηκα βιντεοκλήση από την αδερφή της πεθεράς μου. Ήταν φανερά αναστατωμένη και μου είπε πως ούτε εκείνη μπορούσε να επικοινωνήσει μαζί της. Προσπάθησα να την ηρεμήσω. Αμέσως μετά τηλεφώνησα στην αδερφή του άντρα μου και της είπα τι είχε συμβεί. Της ζήτησα να περάσει να με πάρει, ώστε να πάμε μαζί στο σπίτι της μητέρας τους. Περίπου 10-15 λεπτά αργότερα με κάλεσε ξανά και μου είπε ότι είχε πρόβλημα με το λάστιχο του αυτοκινήτου της. Τότε της είπα ότι θα πήγαινα εγώ να την πάρω. Ξεκινήσαμε και φτάσαμε στο σπίτι της πεθεράς μου περίπου στις 6 το απόγευμα. Περάσαμε την καγγελόπορτα και καθώς πλησιάσαμε προς την είσοδο, είδαμε ένα παράθυρο ανοιχτό. Όταν φτάσαμε στην κεντρική είσοδο, η αδερφή του συζύγου μου άνοιξε την πόρτα. Τότε είδαμε στο χώρο σπασμένα γυαλιά και καταλάβαμε πως το παράθυρο που είχαμε δει ήταν όχι μόνο ανοιχτό, αλλά και σπασμένο. Μέσα στο σπίτι υπήρχε μεγάλη αναστάτωση. Τα συρτάρια ήταν ανοιχτά και υπήρχαν αντικείμενα πεσμένα στο πάτωμα. Ήταν μια εικόνα που δεν είχα δει ποτέ ξανά στο συγκεκριμένο σπίτι. Το σκυλάκι βρισκόταν σε κατάσταση έντονου φόβου. Η αδερφή του συζύγου μου πήρε αμέσως την κάμερα και την έβαλε στην πρίζα. Στη συνέχεια μπήκε στο υπνοδωμάτιο της πεθεράς μου και την ακολούθησα. Η εικόνα που αντικρίσαμε ήταν πολύ άσχημη. Υπήρχαν αίματα, αντικείμενα πεταμένα στο πάτωμα, ενώ τα συρτάρια και οι ντουλάπες ήταν ανοιχτά. Είχαν ψάξει ακόμα και κάτω από το κρεβάτι και είχαν πάρει αντικείμενα που υπήρχαν εκεί. Καθώς προχωρούσαμε μέσα στο δωμάτιο, πατήσαμε πάνω στα αίματα και σκουπίσαμε τα παπούτσια μας στο χαλάκι που υπήρχε στο χώρο. Είδα την πεθερά μου πεσμένη και σκεπασμένη ανάμεσα στο κρεβάτι και τον τοίχο. Πάνω στο έπιπλο με τα καλλυντικά υπήρχε ένα μαχαίρι. Προσπάθησα να καλέσω το ασθενοφόρο, όμως βρισκόμουν σε τόσο άσχημη ψυχολογική κατάσταση που δεν μπορούσα να μιλήσω. Έδωσα λοιπόν το τηλέφωνο στην αδερφή του συζύγου μου. Εκείνη επικοινώνησε με το ασθενοφόρο και στη συνέχεια με την αστυνομία. Μέχρι να φτάσουν οι αρχές, βγήκαμε από το δωμάτιο, χωρίς να ξέρουμε πώς έπρεπε να αντιδράσουμε. Δεν μπορώ να θυμηθώ με σιγουριά αν αγγίξαμε κάτι μέσα στο χώρο. Θυμάμαι όμως ότι απομάκρυνα κάποια αντικείμενα που βρίσκονταν κοντά στη πεθερά μου. Επίσης, θυμάμαι πως άγγιξα την πόρτα του χολ χρησιμοποιώντας την μπλούζα μου. Την πίσω πόρτα του σπιτιού την άνοιξα εγώ και διαπίστωσα ότι ήταν κλειδωμένη. Για την κεντρική πόρτα δεν μπορώ να πω με βεβαιότητα αν την είχε ξεκλειδώσει η αδερφή του συζύγου μου. Πριν φτάσει η αστυνομία, εκτός από εμένα και την αδερφή του συζύγου μου, πήγα στο σπίτι και ο άνδρας μου μαζί με τα παιδιά του. Αργότερα έμαθα ότι μέσα στο σπίτι υπήρχε ένα χρηματικό ποσό περίπου 6 με 8.000 ευρώ.
Ακόμα δεν μπορώ να πιστέψω αυτό που συνέβη στην οικογένειά μας. Αγαπούσα πάρα πολύ την πεθερά μου και βρίσκομαι σε κατάσταση σοκ. Για σχεδόν ένα μήνα η υπόθεση έμοιαζε να οδηγεί σε μια ληστεία που είχε καταλήξει σε φόνο. Όμως οι κινήσεις της δράστηγος άφησαν πίσω τους στοιχεία που σταδιακά άρχισαν να ενώνουν τα κομμάτια της υπόθεσης. Ένα από τα σημαντικότερα στοιχεία ήταν οι κάμερες ασφαλείας. Η γυναίκα είχε προσπαθήσει να αλλάξει τη θέση τους ώστε να μην καταγράφουν τι συνέβαινε μέσα στο σπίτι. Αδιάψευτος μάρτυρας στο ντοκουμέντο που αποκαλύπτει απόψε το τούνελ. Οι κάμερες ασφαλείας που βρίσκονταν τοποθετημένες στο σπίτι της άτυχης γυναίκας. Η εμφανής προσπάθεια κάποιου να τις πειράξει ώστε να μην καταγράψουν τον δολοφόνο. 3 φορές αλλάζουν οι θέσεις των εξωτερικών καμερών του σπιτιού τη νύχτα του φονικού. Οι κάμερες κοιτάζουν σε σημεία τυφλά όσο η φερόμενος δολοφόνος μπαίνει, σκοτώνει ψυχρά και χωρίς ήκτο και στη συνέχεια διαφεύγει. Δείτε το σοκαριστικό ντοκουμέντο. Είναι οι απόπειρες ελέγχου των 2 εξωτερικών καμερών μέσα από την εφαρμογή που βρίσκεται στα κινητά των συγγενών της άτυχης ηλικιωμένης. Μια τέτοια διαχειρίζεται η φερόμενη ως δράστης που δείχνει να γνωρίζει πολύ καλά τα τροτά σημεία του συστήματος ασφαλείας. Το ρολόι δείχνει 1:09 τα ξημερώματα. Αρχίζει να πειραματίζεται με την εξωτερική κάμερα που βλέπει στο παράθυρο που λίγο αργότερα θα σπάσει για να μπει στο σπίτι της πεθεράς της. Την στρέφει σε σημείο που είναι σίγουρη ότι δεν θα καταγράψει την είσοδό της. Θέλει όλα να φανούν ως ληστεία. Δείτε και την άλλη κάμερα που βρίσκεται στην κεντρική είσοδο. Στη 1:14 προσπαθεί να κάνει ακριβώς το ίδιο. Στις 2:03 πρώτα λεπτά πειράζει και πάλι την εξωτερική κάμερα της κεντρικής εισόδου. Τώρα την γυρίζει προς τα αριστερά ώστε να μην καταγράφει την εξωτερική πόρτα, αλλά να βλέπει ένα δέντρο. Όμως έκανε ένα κρίσιμο λάθος. Το μικρόφωνο παρέμεινε ενεργό. Έτσι, ενώ η εικόνα δεν μπορούσε να δείξει την επίθεση, ο ήχος κατέγραψε όσα συνέβαιναν μέσα στο σπίτι. Παράλληλα, μια άλλη κάμερα, σε κοντινό σημείο, κατέγραψε το αυτοκίνητο του πατέρα της, που απομακρυνόταν από την περιοχή μετά το έγκλημα. Οι αστυνομικοί έβαλαν το αυτοκίνητο στο μικροσκόπιο και εκεί ήρθε ένα ακόμη σημαντικό έβριμα. Στο εσωτερικό του οχήματος εντοπίστηκαν ίχνη αίματος που σύμφωνα με τα δημοσιεύματα δεν ανήκαν στην ίδια την κατηγορούμενη. Το έβριμα αυτό συνέδεσε το αυτοκίνητο με το θύμα και έγινε ένα από τα στοιχεία που οδήγησαν στην ταυτοποίησή της. Υπήρχε όμως και κάτι ακόμη. Οι αρχές εξέτασαν ξανά τις κινήσεις της πριν και μετά το έγκλημα, ενώ τα στοιχεία από τον χώρο, τις κάμερες και το αυτοκίνητο άρχισαν να δημιουργούν μια εικόνα που ήταν δύσκολο να αγνοηθεί. Στις 25 Νοεμβρίου 2025, σχεδόν ένα μήνα μετά τη δολοφονία, η 46χρονη προσήλθε από τις αρχές και τελικά ομολόγησε. Η ελληνική αστυνομία ανακοίνωσε ότι σε βάρος της σχηματίστηκε δικογραφία για ανθρωποκτονία με δόλο, καθώς και για παραβάσεις της νομοθεσίας περί όπλων και ενδοοικογενειακής βίας. Η δολοφονία της 75χρονης Στέλλας Στάθης στις 31 Οκτωβρίου στη Σαλαμίνα συνεχίζει να προκαλεί σοκ και οργή. Δεν είναι μόνο η αγριότητα της επίθεσης και ο μαρτυρικός θάνατος, αλλά το γεγονός ότι η δράστηδα φέρεται να είναι η 46χρονη νύφη της.
Η ηλικιωμένη βρέθηκε κατακρεουργημένη μέσα στο δωμάτιό της, με πολλαπλές μαχαιριές σε θώρακα και λαιμό, σοβαρά τραύματα στο κρανίο από μπουκάλι και βαθιές τομές στα χέρια της. Σημάδια ότι πάλεψε μέχρι την τελευταία της πνοή για να σωθεί. Αδιάψευστος μάρτυρας της πρωτοφανούς σε σκληρότητα δολοφονίας, ο ήχος από την κάμερα ασφαλείας που δεν υπολόγισε η καθομολογία δολοφόνος. Η 45χρονη περιγράφει με δικά της λόγια όσα έγιναν εκείνο το βράδυ. Μιλά για την απόφασή της να πάει στο σπίτι της πεθεράς της, για όσα συνέβησαν εκεί και για όσα έκανε μετά. Ακολουθεί η ομολογία της όπως την περιέγραψε η ίδια. Έβαλα μαύρα ρούχα και μία μαύρη μάσκα, το κάλυπτε όλο το πρόσωπό μου. Κατέβηκα και πήγα στο αυτοκίνητό μου. Έφυγα από το σπίτι μετά τις 2:30 τα ξημερώματα. Τα παιδιά είχαν ήδη κοιμηθεί και δεν κατάλαβαν ότι έφυγα. Ο άντρας μου εκείνη την ώρα δούλευε βράδυ στη δεύτερη δουλειά του. Έτσι θεώρησα ότι ήταν η κατάλληλη ευκαιρία, αφού δεν θα με καταλάβαινε κανείς. Πήγα κατευθείαν στο σπίτι της πεθεράς μου. Άφησα το αυτοκίνητο στο διπλανό στενό και έμεινα μέσα περίπου 20 λεπτά. Φοβόμουν και το σκεφτόμουν συνέχεια, γιατί δεν είχα κάνει ποτέ κάτι παρόμοιο. Όμως πίστευα πως δεν είχα άλλη λύση. Δεν ήμουν σίγουρη για το τι ακριβώς πήγαινα να κάνω. Δεν ήξερα πως θα το έκανα. Σκεφτόμουν πως θα μπορούσε να φανεί σαν μια κανονική ληστεία, ώστε να θεωρήσουν ότι είχαν μπει άγνωστοι στο σπίτι. Δεν ήθελα να τη σκοτώσω. Το μόνο που ήθελα ήταν να πάρω τα χρήματα. Αφού το σκέφτηκα αρκετά και πήρα την απόφασή μου, πήγα στο σπίτι της πεθεράς μου. Κινήθηκα προς το πίσω μέρος του σπιτιού. Πέρασα πάνω από τον φράχτη και έσπασα το τζάμι για να μπω μέσα. Το τζάμι το έσπασα με ένα κόκκινο εργαλείο σαν σφυρί που χρησιμοποιούμε για τζάμια. Δεν θυμάμαι από που το είχα πάρει. Μόλις μπήκα στο σπίτι, η πεθερά μου με είδε. Όμως φορούσα την κουκούλα που σας είπα, αλλά και γάντια. Είχα βρει ένα παλιό ζευγάρι γάντια του άντρα μου που ήταν μικρά και τα φόρεσα. Άρχισα να ψάχνω για τα χρήματα, αλλά δεν μπορούσα να τα βρω. Δεν είχα σκοπό να τη σκοτώσω. Επειδή δεν έβρισκα τα χρήματα, την πλησίασα και τη ρώτησα που ήταν. Δεν ήθελα κάτι άλλο από εκείνη. Μάλιστα, μέσα στην τουλάπα βρήκα κάποια κοσμήματα που είχε, αλλά δεν τα πήρα. Δεν το έκανα για τον εαυτό μου. Ήθελα να βοηθήσω την οικογένειά μου. Εκείνη μου είπε πως δεν είχε χρήματα μέσα στο σπίτι. Εκείνη τη στιγμή όμως φοβήθηκα πως είχε καταλάβει ποια ήμουν. Πως είχε καταλάβει δηλαδή ότι εγώ ήμουν αυτή που είχε μπει στο σπίτι της. Πανικοβλήθηκα και άρχισα να τη χτυπάω. Τη χτύπησα στο κεφάλι με ένα γυάλινο μπουκάλι που βρήκα μέσα στο δωμάτιό της. Δίπλα της υπήρχε ένα μαχαίρι και όταν το είδα φοβήθηκα. Πήγα στην κουζίνα, πήρα ένα άλλο μαχαίρι και άρχισα να τη χτυπάω με αυτό, γιατί πίστευα πως πλέον ήταν σίγουρη ότι ήμουν εγώ. Δεν μπορώ να θυμηθώ πόσες φορές τη χτύπησα. Προσπαθώ να το βγάλω από το μυαλό μου. Λυπάμαι πολύ. Δεν ήθελα να γίνει αυτό και δεν μπορώ να καταλάβω γιατί το έκανα. Αφού δεν κατάφερε να βρω τα χρήματα και κατάλαβα πως η πεθερά μου είχε πεθάνει, έφυγα από το σπίτι από το ίδιο παράθυρο από όπου είχα μπει. Πέρασα πάνω από το φράχτη και πήγα προς το αυτοκίνητό μου. Για να φτάσω σε αυτό, πέρασα από το δρόμο που είναι μπροστά από την εξωτερική είσοδο του σπιτιού. Θέλω να σας πω πως δεν πείραξα τις κάμερες που είχε η πεθερά μου. Ήξερα ότι υπήρχαν, αλλά φορούσα μάσκα και πίστευα πως δεν θα μπορούσε κανείς να καταλάβει ποια ήμουν. Τα γάντια, την κουκούλα και τα ρούχα που φορούσα τα έπλυνα μόλις γύρισα στο σπίτι, στο μπάνιο. Την επόμενη μέρα τα πέταξα σε έναν κάβο σκουπιδιών. Το εργαλείο με το οποίο έσπασα το τζάμι το έβαλα σε μία σακούλα και το πέταξα. Το αυτοκίνητό μου δεν το έχω πλύνει από τότε. Μετά από όλα αυτά πήγα σε ψυχίατρο και πλέον παίρνω φάρμακα. Ο γιατρός μου είπε πως θα έπρεπε να είχα πάει νωρίτερα, μετά τις αποβολές μου. Εκείνο το βράδυ δεν είχα πάρει φάρμακα. Σας το λέω ξανά, δεν ξέρω γιατί το έκανα. Έχω μετανιώσει για όλα όσα έγιναν. Ζητώ και πάλι συγγνώμη,
αν και γνωρίζω πως αυτό δεν είναι αρκετό. Ακόμα και τώρα δυσκολεύομαι να καταλάβω γιατί έκανα αυτό το κακό. Όλα αυτά μοιάζουν με ένα θέατρο του παραλόγου. Παρ' όλα αυτά θέλω να σας εξηγήσω τι είχε συμβεί. Είμαι ένας άνθρωπος που έχει πονέσει πολύ και έχω περάσει αρκετά στη ζωή μου. Για πολλά χρόνια προσπαθούσα να κάνω παιδί. Έκανα και εξωσωματικές, όμως δεν τα κατάφερα. Είχα πολλές αποβολές και μετά από αυτές στράφηκα στο τζόγο για να προσπαθήσω να ξεχαστώ. Δεν ήταν όμως αυτός ο λόγος που έκανα αυτό το κακό. Ό,τι και να σας πω, ξέρω πως δεν υπάρχει δικαιολογία. Θέλω όμως να με ακούσετε και να προσπαθήσετε να με καταλάβετε. Εκείνο το πρωί, τις πρώτες ώρες, αποφάσισα να πάω στο σπίτι της πεθεράς μου. Γνώριζα ότι είχε κάποια χρήματα στο σπίτι για ώρα ανάγκης. Επειδή όμως φοβόμασταν να τα κρατάει εκεί, κάποια στιγμή ο άντρας μου τα είχε πάρει και τα είχε φέρει στο δικό μας σπίτι για να είναι πιο ασφαλή και να μην βρίσκονται στο σπίτι της μητέρας του. Αυτά τα χρήματα όμως χάθηκαν. Εγώ δεν τα πήρα. Από όσο καταλάβαμε, μαζί με τον άντρα μου, τα είχαν πάρει κάποιοι φίλοι των παιδιών. Ο άντρας μου έχει 2 αγόρια από προηγούμενο γάμο και μένουμε όλοι μαζί στο σπίτι μας, όπου είχατε έρθει και μας βρήκατε. Έτσι αναγκαστήκαμε να επιστρέψουμε τα χρήματα στην πεθερά μου. Από τη στιγμή που χάθηκαν μέσα στο δικό μας το σπίτι, θεωρήσαμε πως εμείς είχαμε την ευθύνη. Είχαμε δώσει πίσω στην πεθερά μου ένα μέρος των χρημάτων, συγκεκριμένα 8.000 ευρώ. Όμως έμενε ακόμα ένα ποσό που έπρεπε να τις επιστρέψουμε. Συνολικά τα χρήματα ήταν περίπου 10.000 ευρώ. Τον τελευταίο μήνα η πεθερά μου μας ζητούσε συνεχώς να της δώσουμε και το υπόλοιπο ποσό. Είχαμε καταφέρει να μαζέψουμε άλλα 1.100 ευρώ για να της τα δώσουμε, όμως εγώ τα είχα χάσει στο τζόγο. Ο άντρας μου δεν γνώριζε τι είχα κάνει. Εγώ δεν εργάζομαι και ο άντρας μου δουλεύει σε 2 δουλειές για να μπορέσει να συντηρήσει την οικογένειά μας. Έτσι σκέφτηκα να πάω στο σπίτι της πεθεράς μου και να πάρω τα χρήματα που είχε κρυμμένα εκεί, δηλαδή τα χρήματα που τις είχαμε ήδη επιστρέψει. Σκόπευα στη συνέχεια να τα δώσω στον άντρα μου και εκείνος να τις τα δώσει σαν το υπόλοιπο ποσό που τις χρωστούσαμε. Δεν έβλεπα άλλο τρόπο για να βρω τα χρήματα. Όμως η υπόθεση δεν τελείωσε με την ομολογία. Λίγες ημέρες αργότερα η στάση της άλλαξε. Κατά την απολογία της στον ανακριτή, η 46χρονη δεν αποδέχτηκε πλέον όσα είχε παραδεχτεί αρχικά. Μέσω της υπεράσπισής της υποστήριξε ότι είχε κενά μνήμης και ότι δεν θυμόταν τι είχε συμβεί την ημέρα του εγκλήματος. Παρά την αλλαγή της στάσης της όμως, κρίθηκε προφυλακιστέα. Και έτσι η υπόθεση πήρε έναν ακόμη δρόμο. Από τη μία υπήρχε η αρχική ομολογία, από την άλλη μια νέα εκδοχή που αμφισβητούσε την ίδια την ομολογία. Και ανάμεσα στις 2 αυτές εκδοχές υπήρχαν τα στοιχεία που είχαν συγκεντρώσει οι αρχές. Η υπόθεση έφτασε τελικά στο δικαστήριο. Τον Ιούλιο του 2026 η υπόθεση οδηγήθηκε ενώπιον του Μεικτού Ορκωτού Δικαστηρίου Πειραιά. Η κατηγορούμενη επέμεινε στην αθωότητά της και στους ισχυρισμούς περί κενών μνήμης. Το δικαστήριο όμως την έκρινε ένοχη και της επέβαλε ισόβια κάθριξη για τη δολοφονία της 75χρονης. Δεν της αναγνωρίστηκε κανένα ελαφρυντικό και σύμφωνα με τα δημοσιεύματα, η πλευρά της προτίθεται να ασκήσει έφεση. Έτσι, μια υπόθεση που αρχικά παρουσιάστηκε ως μια ληστεία με τραγική κατάληξη, κατέληξε σε μια καταδίκη για ανθρωποκτονία και σε μια ιστορία όπου τα ίδια τα λάθη φαίνεται πως βοήθησαν τις αρχές να φτάσουν στην αλήθεια. Και ίσως το πιο ανατριχιαστικό στοιχείο της υπόθεσης δεν ήταν αυτό που κατέγραφαν οι κάμερες, αλλά αυτό που κατά λάθος άφησαν να ακουστεί. Ο τρόπος με τον οποίο έγινε η επίθεση, η αγριότητα που τη χαρακτήρισε και το χρονικό διάστημα που μεσολάβησε βασανίζοντας αυτή την άτυχη γυναίκα αφήνουν ακόμα ένα ερώτημα. Ήταν όλα αυτά αποτέλεσμα μόνο μιας ληστείας που ξέφυγε από τον έλεγχο ή υπήρχε πίσω από αυτή την επίθεση και κάτι περισσότερο, κάτι που είχε συσσωρευτεί μέσα στη σχέση των 2 γυναικών?
Ποια ήταν όμως η 46χρονη γυναίκα που βρίσκεται στο επίκεντρο αυτής της υπόθεσης? Πέρα από όσα η ίδια αναφέρει στην ομολογία της για τον τζόγο και τα οικονομικά προβλήματα, είχε στο παρελθόν ενεργή παρουσία στη Χρυσή Αυγή. Το 2012 ήταν υποψήφια στην Α Θεσσαλονίκης, ενώ το 2015 ήταν ξανά υποψήφια, αυτή τη φορά στη Β Αθηνών. Το 2019 συμμετείχε στις δημοτικές εκλογές στην Αθήνα. Παράλληλα, σύμφωνα με όσα έχουν γίνει γνωστά για τη δράση της στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, έκανε συχνά αναρτήσεις με περιεχόμενο μίσους και εξέφραζε τον θαυμασμό της για τον Νίκο Μιχαλολιάκο. Στο τέλος της μέρας, πίσω από όλα τα στοιχεία, τις καταθέσεις και τις εκδοχές, υπήρξε ένας άνθρωπος, μια 75χρονη γυναίκα που εκείνο το βράδυ βρισκόταν μόνη στο σπίτι της. Δεν μπορούσε να γνωρίζει τι είχε αποφασίσει να κάνει εκείνη τη νύχτα ένας άνθρωπος που γνώριζε και είχε μέσα στη ζωή της. Και ίσως αυτό να είναι το πιο δύσκολο κομμάτι αυτής της ιστορίας, γιατί η 75χρονη δεν ήταν απλώς το θύμα μιας υπόθεσης που απασχόλησε τις αρχές και τα μέσα ενημέρωσης. Ήταν μια μητέρα, μια γιαγιά, μια γυναίκα που είχε τη δική της ζωή, τη δική της οικογένεια και τους δικούς της ανθρώπους. Και μέσα σε λίγες ώρες όλα αυτά τελείωσαν με έναν τρόπο που κανείς από τους δικούς της δεν θα μπορούσε να φανταστεί. Η ζωή της χάθηκε μέσα στο ίδιο της το σπίτι. Και αυτό είναι ίσως το πιο τραγικό μέρος αυτής της ιστορίας.